Παιδιά, σήμερα θα παίξω με τον αδερφό μου αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι και θα δούμε ποιος θα νικήσει. Θα παίξουμε 3 γύρους ολόκληρους και όποιος κερδίζει είναι νικητής. Πάμε. Να μπει και ο αδερφός μου τώρα. Τώρα με κάνει join και θα μπούμε. Περιμένουμε τώρα. Να βλέπετε αυτό. Αυτός είναι ο αδερφός μου και τώρα θα παίξουμε. Αυτό σημαίνει πως με έκανε join. Πάμε να το δούμε μέσα. Να δω, αυτός είναι. Πάμε 1v1. Μπαίνουμε εδώ πέρα. Κοιτάξτε. Όχι ρε. Είναι πολύ καλός. Ναι. 1-0. Το κέρδισα. Πάμε πάλι. Σιγά που το όριξα. Κατά λάθος. Όχι ρε, ένα. Τώρα θα δει. Τι θα πάθει. Γιατί είμαι πάρα πολύ. Οπ, κουκ, όχι. Δεν τον πέτυχα ρε παιδιά. Έλα ρε, πώς το... Είναι από υπολογιστή γι' αυτό. Εγώ είμαι από κινητό. Πάμε. Τώρα θα δει. Τώρα θα δεις. Μικρούλη. Μαχαίρι. Μικρέ. Αντιγιά. Νίκησες. Νίκησα. Oh my god. Όχι ρε παιδιά. Είναι πολύ καλός. Τι κάνω. Γιατί μεροκίνητα. Τώρα θα δει όμως. Όχι ρε. Πόσο καλός είναι. 2-4. Τώρα θα δει. Θα δει τώρα. Τι. Έχουμε άλλους 2 αγώνες όμως. Δεν πειράζει. Πάμε. Πάμε τώρα 2v2. Πού πας? Πάμε 2v2. Πάμε εδώ. Αυτό είναι 3v3. Εδώ. Αντίπαλοι. Μαζί. Έλα μαζί. Ωραία. Τώρα θα δούνε. Αυτό. Πάμε. Αυτή είναι εύκολη. Πιστεύω ότι θα μου πεις. Όχι ρε. Ναι! Κατά λάθος το έκανα αυτό και κέρδισα. Εντάξει τώρα. Δεν έβλεπα μπροστά μου. Πάμε. Θα βάλω αυτό για να τους τυφλώσω.
Όχι, είμαι άχρηστη σε αυτό. Είμαι άχρηστη πολύ. Αλλά θα δούμε. Δεν θα μου περάσει έτσι. Έλα ρε, πώς κάνουμε έτσι. Τώρα θα δούμε, δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει, θα μείνω εδώ. Θα μείνω εδώ. Σε σκότωσαν. Όχι ρε, είναι πολύ γρήγορη και πολύ καλή. Τώρα θα πάω από πίσω για να τους κάνω φάουλ. Άντε, γεια. Πώς σκέφτεται. Όχι. Όχι. Όχι ρε. Άλλο ένα μας κυνηγήσουν και χάσαμε. Τι είναι, εγώ θα μείνω εδώ. Παιδιά, Ντίνε κέρδισε. Μπράβο. Θέλω κι άλλο να παίξω. Όχι. Ευτυχώς. Τώρα. Όταν λέμε τώρα, εννοούμε τώρα. Από τι φωτογραφία. Άντε, γεια. Αυτός είναι εύκολος. Όμως ο αντίπαλος ο άλλος. Όσοι σκότωσε. Μπορώ. Όχι. Όχι, πάμε πάλι. Ντίνε. 2v2 αντίπαλοι. Αντίπαλοι. Ωραία, ήρθε ένας μαζί μου από υπολογιστή. Είναι πολύ καλός. Πάμε, δεν έχει βγει κανείς. Αυτό ποια ήταν αυτή. Ντίνε, μην πατήσεις το μεσαίο ούτε το σπίτι. Please. Έλα ρε, όχι, δεν ήθελα εδώ. Μπίσκοτ. Όχι ρε, πώς. Όχι, κονζέ με σκότωσε ο τίτλος. Τώρα θα δείτε. Θα δείτε, είπα. Όχι αυτό, όχι. Ναι. Κονζέ. Ναι, πώς το έκανα αυτό. Πώς το έκανα. Αλήθεια τώρα, πες μου το. Αυτό θα πάρω. Είναι καλύτερο. Τον. Έλα ρε. Μας τύφλωσε. Όχι. Με σκότωσε η φίλη σου. Έλα, το έχεις. Τώρα θα δείτε, είπα.
Ω. Θέλω να με αφήσω. Για κάποιο λόγο γιατί. Όχι, σταμάτησα για λίγο. Δεν πειράζει. Διάλο χάνω. Σήμερα είμαι άτυχη. Ποιος είναι τυχερός? Ωραία, μπράβο! Θα πάρω αυτό και θα δείτε. Θα γίνει. Ωραία. Όχι. Λοιπόν, και κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο. Γεια σας, κάντε μου μια εγγραφή και ένα like και τα λέμε. Γεια σας. Λέμε.